Όλη η αλήθεια για την τουρμαλίνη. Με τις σταγόνες του καταράκτη, οι οποίες περιέχουν αρνητικό ιόν, καθαρίζεται ο αέρας. Το αρνητικό ιόν είναι υπεύθυνο για κυκλοφορία αίματος και για ισορροπία αλκαλίου στον οργανισμό. Βελτιώνει τη λειτουργία νευρικού συστήματος και λειτουργία κυττάρων, βελτιώνει την ανταλλαγή ουσιών, γαληνεύει την ψυχική κατάσταση του ανθρώπου. Φυσικό αρνητικό ιόν υπάρχει στον καθαρό αέρα, κοντά σε καταράκτες, επίσης στο ορυκτό ονομαζόμενο τουρμαλίνη. Επίσης, τουρμαλίνη χαρακτηρίζεται ως κρίσταλο. Τα ανεξήγητα γνωρίσματα αυτής της πέτρας είχαν ανακαλυφθεί από γνωστούς επιστήμονες. Ο άντρας της Κιουρί, ο Πιέρ και ο αδερφός του, ορυκτολόγοι, έκαναν πείραμα. Το ορυκτό τουρμαλίνης υπάρχει στα βάθη της γης. Είναι το μοναδικό ορυκτό το οποίο περιέχει ηλεκτρικό ρεύμα. Επίσης λέγεται ηλεκτρικό ορυκτό. Τουρμαλίνη είναι ιδιαίτερα ευεργετική για τους ανθρώπους γεννημένους τον Οκτώβριο και επίσης φημίζεται για την ποικιλία χρωμάτων. Ορυχείο τουρμαλίνης, δηλαδή στο ορυχείο από όπου έπαιρναν τουρμαλίνη, παρατηρήθηκε κάτι πολύ συγκλονιστικό. Σε σύγκριση με άλλους εργάτες που δούλευαν επίσης σε άλλα ορυχεία, όσοι δούλευαν στο ορυχείο τουρμαλίνης είχαν λιγότερες ασθένειες. Αρχικά το θεώρησαν ότι οφείλεται στην καλύτερη διαχείριση ασφαλείας και ότι τα αφεντικά προσέχουν τους εργάτες εκεί περισσότερο. Η πραγματική αιτία ήταν η τουρμαλίνη, που περιέχει αρνητικό ιόν. Χάρη στα κρίσταλα τουρμαλίνης, πεδίο θετικών ιόντων αυτόνομα αλλάζεται σε αρνητικά ιόντα. Χάρη σε αυτή τη σύνδεση διαμορφώνεται ηλεκτρικό φορτίο 0,06 mA. Στο σώμα μας υπάρχει ακριβώς ίδιο ποσό ηλεκτρικού φορτίου. Αν τρίψουμε την πέτρα, τα γνωρίσματα θα παραμείνουν ίδια. Μάλιστα, από το ηλεκτρικό φορτίο το χαρτί μαγνητίζεται στην πέτρα. Ηλιακός άνεμος περιέχει αρνητικό ιόν. Στον οργανισμό του ανθρώπου ηλεκτρικό φορτίο και αυτό το φορτίο συνεχώς τρέφεται χάρη στον ήλιο. Η υγρασία αντιδρά στην παραγωγή ηλεκτρικού φορτίου. Διαμορφώνονται θετικά και αρνητικά ιόντα. Ηλιακός άνεμος ακτινοβολεί τα αρνητικά ιόντα. Το θετικό πεδίο τουρμαλίνης φιλτράρεται και αλλάζει σε αρνητικό πεδίο. Γι' αυτό και όλα τα ηλεκτρόνια ένα προς ένα, τα αρνητικά ιόντα δρούν συνέχεια. Αυτά τα αρνητικά ιόντα λειτουργούν θετικά στον άνθρωπο και τον οργανισμό του. Συμπληρώνει στο αίμα ποσό αλκαλίου, ενδυναμώνει το ανασωπητικό σύστημα, επαναφέρει τη λειτουργία νευρικού συστήματος και επίσης η τουρμαλίνη εκπέμπει υπέρυθρη ακτινοβολία. Αυτή η θερμότητα εκπέμπει ενέργεια από την οποία θερμαίνεται το σώμα μας. Κινητοποιεί τα μόρια του νερού στον οργανισμό μας. Χάρη σε αυτό διαστέλλονται τα αιμοφόρα αγκία και βελτιώνεται η κυκλοφορία αίματος και θερμαίνεται το σώμα. Όσο και να διαιρέσουμε την τουρμαλίνη, τα γνωρίσματά της παραμένουν ισχυρά. Από τη μία θετικό πεδίο και από την άλλη το αρνητικό πεδίο. Τα μόρια καταστρέφουν το ηλεκτρικό φορτίο. Την πέτρα τουρμαλίνης έφεραν σε μορφή καπνού, το εφάρμοσαν χάρη στην σύγχρονη τεχνολογία. Από κάθε ενσωματωμένο σωματίδιο αρνητικών ιόντων, υπολογίζοντας όλα τα γνωρίσματα τουρμαλίνης, τώρα σχεδιάζουν ρούχα βάσει αυτού. Με ειδικό σύγχρονο τρόπο, την τουρμαλίνη ενσωμάτωσαν στις ίνες και νήματα. Κάθε νήμα περιέχει μερικά εκατομμύρια σωματίδια. Τα νήματα που περιέχουν τουρμαλίνη εκπέμπουν αρνητικά ιόντα. Βάσει αυτού δημιούργησαν κλινοσκεπάσματα. Την ώρα που κοιμόμαστε εκπέμπονται αρνητικά ιόντα και υπέρυθρη ακτινοβολία. Δημιουργείται η εντύπωση σαν να σκεπαστήκαμε με την ίδια τη φύση. Αυτά και πολλά άλλα εντυπωσιακά γνωρίσματα τουρμαλίνης ενσωματώνονται στην καθημερινή μας ζωή. Εδώ βλέπετε ένα κεντρικό δρόμο και αυτό είναι μία μηχανή μέτρησης αρνητικών ιόντων. Ελέγξαμε πόσα ιόντα περιέχει παρόμοιος αέρας. Το αποτέλεσμα έδειξε γύρω στα 200. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα στη φύση, όπου ο αέρας είναι καθαρός? Το αποτέλεσμα έδειξε ότι τα αρνητικά ιόντα ξεπερνούσαν τα 2500. Ιόντα λέγονται τα μικρότερα σωματίδια τα οποία έχουν ηλεκτρικό φορτίο. Στον ηλεκτρισμό συμπεριλαμβάνονται και τα θετικά ιόντα.
Όλα τα αρνητικά ιόντα τα οποία συμπεριλαμβάνονται στον αέρα λέγονται αρνητικά ιόντα. Κατά την αναπνοή εισπνέουμε οξυγόνο και εκπνέουμε διοξίδιο του άνθρακα. Τα θετικά και αρνητικά ιόντα που συμπεριλαμβάνονται στον αέρα επιδρούν στον οργανισμό μας με διάφορους τρόπους. Τα αρνητικά ιόντα βελτιώνουν κυκλοφορία αίματος, χάρη στο αλκάλιο καθαρίζονται τα αιμοφόρα αγκία. Εάν υπερισχύουν τα θετικά ιόντα, τότε το αίμα γίνεται πηχτό. Χάρη στα αρνητικά ιόντα ενδυναμώνει η λειτουργία καρδιάς. Κατά το υψηλό ποσοστό αρνητικών ιόντων ισορροπείται η πίεση. Εάν υπερισχύουν τα θετικά ιόντα, τότε η πίεση αυξάνεται. Χάρη στα αρνητικά ιόντα τα αιμοφόρα αγκία διαστέλλονται. Εάν όμως υπερισχύουν τα θετικά ιόντα, τότε συστέλλονται. Εάν υπάρξει αρκετό ποσοστό αρνητικών ιόντων, συμπληρώνεται το ασβέστιο στο αίμα, με αποτέλεσμα γερά κόκαλα. Η ψυχική κατάσταση επίσης αποκτά μία ηρεμία. Επίσης, αρνητικό ιόν ανακοφίζει πόνους, βελτιώνει τον ύπνο, ισορροπεί την αρτηριακή πίεση. Ας δούμε το πείραμα με την Μίκα 23 χρονών για τα αρνητικά ιόντα. Η κοπέλα ακόμα και το καλοκαίρι έχει κρύα πόδια, γι' αυτό συνέχεια φοράει κάλτσες. Οι γιατροί της έβαλαν διάγνωση πρόβλημα με τη λειτουργία νευρικού συστήματος. Το αποτέλεσμα έδειξε ότι στο αίμα συμπεριλαμβάνονται 32 αρνητικά ιόντα. Κατά τη διάρκεια 3 ωρών, η κοπέλα έμεινε ξαπλωμένη στα κλινοσκεπάσματα από τουρμαλίνη. Ύστερα, αφού ξαναέκανε εξετάσεις αίματος, αμέσως σημειώθηκε ότι το χρώμα προσώπου βελτιώθηκε. Επίσης, ποσοστό αρνητικών ιόντων αυξήθηκε. Έγινε πάνω από 60. Επίσης, έγιναν πειράματα με πόσιμο νερό. Για να μάθουμε αν συμπεριλαμβάνονται στο νερό βλαβερές ουσίες, ρίξαμε μέσα στο νερό ένα ειδικό υγρό. Παρατηρούμε ότι το νερό κυτρίνησε. Αυτό σημαίνει ότι το νερό περιέχει βλαβερές στον οργανισμό μας ουσίες. Σε παρόμοιο νερό ρίξαμε μέσα πετσετάκια τουρμαλίνης. Και ποιο το αποτέλεσμα? Ακόμα και με ειδικό υγρό το χρώμα νερού δεν άλλαξε. Αρνητικά ιόντα που περιέχει η τουρμαλίνη κατέστρεψαν τις βλαβερές ουσίες. Το πείραμα σχετικά με την υπέρυθρη ακτινοβολία που αυξάνει τη θερμοκρασία του σώματος. Εδώ έχουμε φωτογραφία πριν τη χρήση τουρμαλίνης. Και εδώ μετά από μία ώρα χρήσης σκεπάσματος από τουρμαλίνη. Τα κόκκινα σημεία στο σώμα. Αυτό σημαίνει ότι το σώμα ζεστάθηκε. Αυτά είναι τα γνωρίσματα υπέρυθρης ακτινοβολίας από τουρμαλίνη. Εδώ μπορούμε να δούμε αμέσως ότι η τουρμαλίνη διατηρεί θερμό το σώμα μας. Πείραμα σχετικά με την απομάκρυνση κακοσμίας. Πώς δράει η τουρμαλίνη στο υδρογόνο? Μέσα σε 30 λεπτά εξαφανίζεται η μυρωδιά τσιγάρου. Όχι και τόσο ευχάριστη μυρωδιά αμμονίου εξαφανίζεται μέσα σε 10 λεπτά. Το υδρογόνο τουρμαλίνης έχει το γνώρισμα απομάκρυνσης μυρωδιάς τσιγάρου. Επιστήμονας Ιαπωνίας Γιοσίτοκου. Γιατί η τουρμαλίνη δράει ευεργετικά στην κυκλοφορία αίματος? Υπάρχει διαφορά ροής μεταξύ αίματος και νερού. Η καλή κυκλοφορία αίματος είναι πολύ σημαντική για την υγεία ανθρώπου. Χάρη στην υπέρυθρη ακτινοβολία τουρμαλίνης, ο οργανισμός μας διατηρείται θερμός. Νιώθουμε αναζωογονημένοι, ιδιαίτερα θετικά επηρεάζει άτομα που πάσχουν από πόνους στα γόνατα. Επίσης κινητοποιεί τη λειτουργία κυττάρων στο κεντρικό νευρικό σύστημα.
μας μιλήσουμε για αρνητικά ιόντα. Ας μάθουμε για την επίδρασή τους στην κυκλοφορία αίματος. Τουρμαλίνη λαμβάνει ιόντα από τον ήλιο. Άπειρα αρνητικά ιόντα τα οποία καθαρίζουν το αίμα και τα αγκία συμπληρώνουν την έλλειψη αλκαλίου, το οποίο θεωρείται πολύ σημαντικό για καλή κυκλοφορία αίματος. Επίσης ενδυναμώνει το ανοσοποιητικό σύστημα, χάρη στα φυσικά ορυκτά. Ένα άλλο εξίσου σημαντικό γνώρισμα, επειδή η τουρμαλίνη είναι φυσικό ορυκτό, είναι η έλλειψη αντενδείξεων χρήσης. Χάρη στα δικά της γνωρίσματα, η τουρμαλίνη πήρε βραβείο Νόβελ. Επίσης βραβεύτηκε η διεθνή συνεργασία. Τα γνωρίσματα και τα αποτελέσματα της τουρμαλίνης μπορείτε να ενσωματώσετε στην καθημερινή σας ζωή. Έχει αναγνωριστεί πλέον από όλο τον κόσμο.